Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Βαγγέλης. Και εγώ η Βασιλική. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Locom Podcast. Σήμερα θα ταξιδέψουμε νοερά στο εξωτερικό για να μιλήσουμε για κάτι που απασχολεί πολλούς νέους επαγγελματίες. Ποιες είναι οι ευκαιρίες σπουδών και καριέρα στα logistics εκτός Ελλάδας? Ακριβώς, αγαπητοί ακροατές, στο σημερινό μας επεισόδιο θα επιχειρήσουμε να εντοπίσουμε τα βήματα που χρειάζεται να ακολουθήσει κάποιος ώστε να μπορέσει να ξεκινήσει μια διεθνή καριέρα στο εξωτερικό. Σήμερα λοιπόν έχουμε μαζί μας τον Γιώργο Νιζάμη, έναν καταξιωμένο επαγγελματία Έλληνα του εξωτερικού, έναν Έλληνα που ζει και εργάζεται στο εξωτερικό στον τομέα του supply chain και συγκεκριμένα στην Ελβετία, ο οποίος θα προσπαθήσει μέσα από τις εμπειρίες και τις γνώσεις του να μας διαφωτίσει σε αυτό το θέμα ζήτησής μας. Γιώργο, να σε καλωσορίσω στο σημερινό μας επεισόδιο. Καλησπέρα παιδιά και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαρά μου. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, Γιώργο, από τα των σπουδών που νομίζω μας καίει εμάς τους νέους φοιτητές. Γιώργο, θα ήθελα έτσι να μας πεις αν και τι επιλογές έχει κάποιος ο οποίος θα ήθελε να σπουδάσει logistics εκτός Ελλάδας. Υπάρχουν αρκετές επιλογές στην Ευρώπη. Όσον αφορά το κομμάτι logistics και supply chain, θεωρώ κυρίως η Ολλανδία είναι η χώρα που προσφέρει αρκετές επιλογές σε αρκετά προσιτές τιμές για πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σίγουρα υπάρχει και η Γερμανία, η Αγγλία, η Ελβετία. Απλά θεωρώ για έναν Έλληνα η μετάβαση στην Ολλανδία είναι πολύ πιο εύκολη. Κυρίως σε θέματα τεχνολογίας και logistics υπάρχουν αρκετές επιλογές στο Ρότερνταμ και σε άλλες πόλεις. Βέβαια δεν είμαι σίγουρος ακριβώς για τα πανεπιστήμια, αλλά παίρνοντας παράδειγμα από μια φίλη και συνάδελφο στο logistics, το Rotterdam είναι μια πολύ καλή επιλογή. Ωραία, άρα θα την επιλέξουμε. Ένα ταξίδι πιστεύω δεν βλάπτει. Για λίγες μέρες μπορείτε να το κάνετε. Σίγουρα. Γιώργο, αναρωτιέμαι αν χρειάζεται κάποιος να έχει κάνει στην Ελλάδα προηγμένες σπουδές πάνω στα logistics πρωτού αποφασίσει να κυνηγήσει την καριέρα του ή σπουδές στο εξωτερικό. Τι πιστεύεις γι' αυτό? Πρέπει κάποιος να έχει κάποιες εξειδικευμένες σπουδές μόνο στην Ελλάδα πρωτού επιχειρήσει να φύγει στο εξωτερικό? Έχοντας κάποιο πτυχίο σε άλλο κλάδο, είτε χρηματοοικονομικά, πολυτεχνείο ή οτιδήποτε άλλο, μπορεί να αιτηθεί σε ένα μεταπτυχιακό. Στο εξωτερικό δεν είναι απαραίτητο αυτό. Ίσως θα έλεγα και καλύτερα να μην έχει πρώτερη γνώση στο logistics πριν κάνει το μεταπτυχιακό, γιατί έχει μια ευρύτερη γνώση που μπορεί πάντα να τη συνδυάσει με το supply chain. Τι συμβουλή άραγε για όσους ψάχνουν προγράμματα σπουδών? Σίγουρα το ίντερνετ είναι η βασική πηγή πληροφοριών. Βέβαια υπάρχουν και κάποια πανεπιστήμια στην Ελλάδα που οι γραμματείς μπορεί να σου προσφέρουν κάποιες πληροφορίες ή να βρεις μέσω ατόμων του πανεπιστημίου που έχεις ήδη φοιτήσει ή φοιτήσει στην Ελλάδα και έχουν πάει στο εξωτερικό. Πολλές φορές τα άτομα αυτά, έχοντας συστατικές επιστολές από καθηγητές, μπορούν να σε φέρουν σε επαφή και να μάθεις περισσότερες λεπτομέρειες. Βέβαια υπάρχουν και κοινότητες στο Facebook, θα έλεγα, από Έλληνες που ζουν σε διάφορες χώρες και πόλεις, όπου είναι ελεύθερες, μπορεί κάποιος να μπει και να ρωτήσει κάποια πράγματα ή να έρθει σε επαφή κατευθείαν με άτομα. Μάλιστα. Γιώργο, μέσα από τις απαντήσεις σου πιστεύω πως πραγματικά έχουμε αρχίσει να σχηματίζουμε μία επαρκή εικόνα για το περιβάλλον των σπουδών, ας πούμε, στο εξωτερικό, να το θέσω έτσι. Οπότε τώρα θέλω να προσεγγίσουμε ένα άλλο μέρος της όλης συζήτησης, αυτό της καριέρας. Από την εμπειρία σου, πώς είναι να δουλεύεις σε μια εταιρεία logistics στο εξωτερικό? Πώς είναι η επαγγελματική νοοτροπία των ανθρώπων εκεί πέρα, εργοδοτών και εργαζομένων, και σε μια σύγκριση με την Ελλάδα, πώς βλέπεις τα πράγματα, ομοιότητες, διαφορές, πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα?
Θεωρώ υπάρχουν αρκετές διαφορές. Ο τρόπος λειτουργίας διαφέρει αρκετά με της Ελλάδας. Αρχικά γιατί συνήθως οι μεγάλες επιχειρήσεις στο εξωτερικό έχουν εργαζομένους από όλο τον κόσμο, οπότε υπάρχει ένα διαφορετικό κλίμα και έρχεσαι σε επαφή με διαφορετικές κουλτούρες. Υπάρχουν επίσης διαφορετικές διαδικασίες, κάποιες φορές πιο δομημένες και γενικά σαν εργαζόμενος έχεις περισσότερη ευελιξία στο πρόγραμμά σου. Επίσης θέλω να προσθέσω ότι στη δουλειά σου στο εξωτερικό καλείσαι να είσαι πιο αυτόνομος πολλές φορές και να επιλύεις προβλήματα παρά να ακολουθείς κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες που ίσως στην Ελλάδα να ισχύει αυτό. Δεν έχω αρκετά μεγάλη εμπειρία στην Ελλάδα για να κάνεις τη δουλειά σου. Υποστηρίζεται, θέλω να πω, στο εξωτερικό η νοοτροπία ότι είσαι αυτόνομος, πρέπει να βρεις πληροφορίες που χρειάζεται για να κάνεις τη δουλειά σου και καλείσαι να βγεις από το comfort zone και να καθοδηγηθείς από κάποιες συγκεκριμένες διαδικασίες που τις έχεις λάβει από τον manager σου ή από τον τρόπο λειτουργίας καθαρά της εταιρείας. Πολύ ωραία. Κρατάω 2-3 βασικά points και θα επανέλθω. Δημήτρη. Επειδή αναφερόμαστε τώρα έτσι στο κομμάτι της καριέρας, το έχω λίγο απορία. Ποιους ρόλους, παύλα θέσεις, θεωρείς ότι είναι οι πιο hot ή ίσως πιο μεγάλες τάσεις αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό? Σε τι θέσεις θα μπορούσε κάποιος να εργαστεί αυτή τη στιγμή εν έτη 2025 στο εξωτερικό? Γενικά σίγουρα AI και Data Analytics είναι hot topics αυτή τη στιγμή. Τώρα σε συνδυασμό με το supply chain και γενικά την εφοδιαστική αλυσίδα, μπορώ να πω ότι τα τελευταία 2 χρόνια βλέπω μια τάση προς το demand and supply chain management, όπου αυτό οφείλεται κυρίως στην αστάθεια της αγοράς και στις εταιρείες που καλούνται να αποκτήσουν μια ευελιξία στον τρόπο που διαχειρίζονται τα αποθέματά τους, τις λειτουργίες τους, διότι υπάρχει ανάγκη σε συνδυασμό με την τεχνολογία και το AI που έρχεται για καλύτερες προβλέψεις, καλύτερη διαχείριση των δεδομένων, οπότε θεωρώ το trend αυτή τη στιγμή είναι εκεί. Βλέπουμε πάλι data analytics, βλέπουμε demand planning, forecasting, βλέπουμε procurement, βλέπουμε γενικότερα έτσι supply management. Εξαιρετικά. Νομίζω υπάρχει μια ευρεία γκάμα για να διαλέξουμε, επειδή ανέφερες πριν ότι γενικότερα υπάρχει μια ευελιξία στον τρόπο εργασίας και στον χώρο εργασίας, και ανέφερες πριν ότι ο εργαζόμενος είναι γενικότερα, είναι συνηθισμένο να είναι αυτόνομος. Υπάρχει και μια μεγαλύτερη ευελιξία και στο τι θέλουμε να διαλέξουμε, έτσι. Δεν πάμε μόνο στο supply chain γιατί μόνο αυτό βλέπουμε ή μόνο αυτό υπάρχει. Υπάρχει μια ποικιλία και είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Σωστά. Μπορώ να πω ότι κυρίως σε μεγάλες επιχειρήσεις, πολυεθνικές, έχουν στην πολιτική τους ένα rotation, δηλαδή οι υπάλληλοι να αναλάσσουν θέσεις ανά 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, για να έχουν μια ευρύτερη γνώση των διαδικασιών. Και θεωρώ αυτό είναι πολύ καλό, γιατί αποκτάς πολύ καλή εμπειρία, δουλεύεις σε διαφορετικά project, ακόμα και στο ίδιο, αλλά από διαφορετική οπτική γωνία αν έχεις αλλάξει θέση, και θεωρώ είναι πολύ θετικό για την καριέρα σου. Γιώργο, από όσο μας είπες, πιστεύω κατέστη αρκετά σαφές ότι υπάρχει ευελιξία, ας πούμε, στην επιλογή θέσης εργασίας στο εξωτερικό. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, κάτι που το ακούμε και στην καθημερινότητά μας, ότι στο εξωτερικό υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες.
Υπάρχει και κάτι ακόμα που ακούμε όμως, ότι πέρα από ευελιξία στην επιλογή θέσης εργασίας, υπάρχει και ευελιξία στους μισθούς. Ακούμε συχνά ότι στην Ευρώπη, γενικά στο εξωτερικό, οι απολαβές είναι καλύτερες. Πιο ακριβή ζωή βέβαια, πιθανότατα, αλλά και μεγαλύτερες απολαβές. Εσύ αυτό το επιβεβαιώνεις, δηλαδή, σε σύγκριση με την Ελλάδα, παρατηρείς μεγάλες διαφορές στους μισθούς? Υπάρχει αυτό που λέμε ταβάνι, αν μπορώ να το θέσω έτσι, κάτι που μας λένε γενικά στο εξωτερικό, μπορεί και να μην υπάρχει, γιατί είναι πάρα πολλές ευκαιρίες, πολλές απαιτήσεις και καλύτερες απολαβές. Σίγουρα σε απόλυτες τιμές η μισθή είναι αρκετά μεγαλύτερη από της Ελλάδας, αλλά γενικά μπορώ να πω ότι το κόστος ζωής με τους μισθούς του εξωτερικού είναι πιο ισορροπημένο στο εξωτερικό. Μπορεί, άμα συγκρίνουμε μονάδες όπως το ενίκιο ή κάποια άλλα πράγματα, να φαίνονται πιο ακριβά στο εξωτερικό, αλλά άμα τα βάλεις όλα σε μια σιγαριά, θεωρώ ότι το κόστος ζωής είναι χαμηλότερο στο εξωτερικό. Δηλαδή να έχεις τον μισθό σου και να ζεις αυτόνομα και ανεξάρτητα, ώστε να ταξιδεύεις, να κάνεις και τη ζωή σου παράλληλα και να αποταμιεύεις. Μάλιστα, αντιληπτό, ναι. Έχοντας αναλύσει τώρα και το κομμάτι των σπουδών και το κομμάτι της καριέρας, υπάρχει άλλο ερώτημα που με απασχολεί και πιστεύω ότι απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, ειδικά νέα παιδιά τα οποία σκέφτονται να φύγουν στο εξωτερικό. Ωστόσο πιστεύουν ότι αυτή η απόφαση είναι πολύ δύσκολη, γιατί πέρα από το ότι σπάς όλα τα comfort zone τα οποία μπορεί να έχεις, σίγουρα αποτελεί ένα καινούριο ξεκίνημα, κάτι άγνωστο, κάποιον μπορεί να το φοβίζει. Θα ήθελα λοιπόν, Γιώργο, να σε ρωτήσω, πώς ήταν η δική σου μετάβαση από την Ελλάδα στο εξωτερικό, πώς βρήκες τα πράγματα, πώς ένιωσες το πρώτο διάστημα που έχεις φύγει από την πατρίδα σου και ξεκίνησες αυτό το ταξίδι προς το άγνωστο? Εγώ έφυγα από την Ελλάδα σχετικά νέος. Όταν έκανα το μεταπτυχιακό μου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, βρήκα μια πρακτική στο Βέλγιο και αποφάσισα να ζήσω την εμπειρία στο εξωτερικό. Θεωρώ ότι έχεις να αντιμετωπίσεις κάποια πράγματα της καθημερινότητας στην αρχή, όπως είναι το σπίτι, το σούπερ μάρκετ, να βρεις καινούριους φίλους κτλ. Αλλά το μεγαλύτερο challenge είναι στο κομμάτι της εργασίας, γιατί όπως είπα και πριν, η νοοτροπία και οι διαδικασίες είναι εντελώς διαφορετικές, συν το ότι όσο καλά αγγλικά, ας πούμε, μπορεί να ξέρεις, στην αρχή μπορεί να σου είναι λίγο δύσκολο να εκφραστείς ή να πεις αυτό που θέλεις να πεις, όπως θα το έλεγες στα ελληνικά. Αλλά θεωρώ ότι μέσα σε 6 μήνες, 1 χρόνο, 1,5, δηλαδή αναλόγως ο καθένας, βρίσκει τα πατήματά του και μπορεί να πορευτεί πολύ ανώδυνα. Άρα βλέπουμε ότι γενικότερα η εμπειρία σου ήταν θετική και η μετάβασή σου μπορώ να πω ότι ήταν και πιο καλή, πιο ομαλή ίσως, σε σχέση με κάποιον ο οποίος είχε ή ενδεχομένως έχει εργασιακή εμπειρία στην Ελλάδα. Σίγουρα της επιβίωσης σε μια εντελώς άγνωστη χώρα μπορεί να φαίνεται βουνό και αρκετά δύσκολο, όμως εντάξει, όλα νομίζω ξεπερνιόνται. Και ειδικά όταν μας λες ότι μας μεταφέρεις μάλλον τις πολύ θετικές σου εμπειρίες και μας λες ότι υπάρχει ευελιξία, υπάρχουν απολαβές, υπάρχει καλύτερη ζωή ενδεχομένως στο εξωτερικό, βάζοντας πάντα σε αντίστοιχη αναλογία και τις απαιτήσεις που χρειάζεται να έχει κάποιος και τα soft skills και για να χτίσει έτσι αυτό το επαγγελματικό προφίλ προκειμένου να ανταπεξέλθει στην αγορά του εξωτερικού. Να κάνω ένα σχόλιο. Εντάξει, το όσο καλά είναι για κάποιον είναι εντελώς υποκειμενικό. Θεωρώ βέβαια ότι εγώ είχα να πάρω αρκετά θετικά πράγματα, κυρίως και στο κομμάτι της δουλειάς και της εξέλιξης που είδα μέσα σε 5 χρόνια περίπου, από ό,τι θεωρώ πως θα είχα στην Ελλάδα.
Σίγουρα υπάρχουν αρνητικά πράγματα της ζωής στο εξωτερικό. Ο καθένας πιστεύω το βλέπει διαφορετικά. Εντάξει, μην λέμε και ψέματα, δεν είναι όλα ιδανικά στο εξωτερικό, αλλά θεωρώ ότι αν κάποιος θέλει, δεν νομίζω ότι έχει τεράστια εμπόδια να αντιμετωπίσει, μπορεί να δοκιμάσει και πιστεύω όταν βγαίνεις από το comfort zone και καλείσαι να αντιμετωπίσεις κάποια πράγματα, ανακαλύπτοντας πτυχές του εαυτού σου, μπορείς να τα αντιμετωπίσεις και μετά πορεύεσαι αναλόγως. Τι συμβουλή, ας πούμε, θα έδινες σε κάποιον νέο? Παραδείγματος χάρη, εγώ θέλω να φύγω και σκοπεύω να φύγω σε λίγο καιρό με Εράσμους, θέλω να πάω Λιθουανία να σπουδάσω. Τι θα με συμβούλευες? Κυρίως πάντα να βγαίνεις από το comfort zone, είτε είσαι στην Ελλάδα είτε αποφασίσεις να πας στο εξωτερικό. Δεν έχει να κάνει μόνο με το εξωτερικό αυτό, γιατί έτσι θεωρώ ότι εξελίσσεσαι. Είναι καλό να αντιμετωπίσεις προβλήματα, θεωρώ έτσι είναι η ζωή, έτσι γίνεσαι καλύτερος για τον εαυτό σου. Γενικά, από τη στιγμή που παίρνεις αυτή την απόφαση και θες να πετύχεις κάτι, θα το αντιμετωπίσεις. Τώρα όσον αφορά τη Λιθουανία, ας πούμε, δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι η ζωή και τι έχεις να αντιμετωπίσεις εκεί. Απλά σίγουρα ξέρω ότι θα γνωρίσεις πολύ κόσμο, θα δεις και θα ακούσεις διαφορετικές απόψεις και προσεγγίσεις στα θέματα. Οπότε προσπάθησε να κρατήσεις τα θετικά από εκεί. Σίγουρα θα υπάρχουν και κάποια πράγματα που μπορεί να μην σου αρέσουν, αλλά είναι όπως βλέπεις και κάποιες καταστάσεις. Άρα σίγουρα καταλαβαίνουμε και μέσα σε αυτά τα οποία έτσι μας είπες ότι οι ευκαιρίες είναι μπροστά μας. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να τις αρπάξουμε. Ναι, θεωρώ ότι πάντα μιλώντας για την Ελλάδα έχουμε κάποια συγκεκριμένα μοτίβα που πρέπει να λειτουργούμε. Ίσως προέρχονται και από το πώς μεγαλώσαμε ή το πώς είναι η αγορά. Ενώ στο εξωτερικό δεν υπάρχουν αυτά και βλέπεις ότι υπάρχουν και αλλού ευκαιρίες ή διαφορετικές ευκαιρίες από αυτές που νόμιζες ότι ήταν κατά μία είναι μονόδρομος στην Ελλάδα. Μάλιστα, Γιώργο, πολύ χρήσιμες συμβουλές σου και πιστεύω ότι θα βοηθούν πολύ και οι ακροατές που μας ακούνε, ειδικότερα εκείνοι οι οποίοι σκέφτονται να φύγουν στο εξωτερικό, που τους έχει πει το μικρόβιο, ας πούμε, αλλά συναντούν σίγουρα εμπόδια και έχουν προβληματισμούς. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι ο Γιώργος είναι ενεργό μέλος της Logisticians Peers Community, της οποίας πρωτοβουλία αποτελεί και το podcast μας, έτσι, να το θυμίσουμε αυτό στους αγαπητούς ακροατές. Και δεν είναι απλά ενεργό μέλος, αλλά είναι και ο leader μιας νέας ομάδας, η οποία βρίσκεται υπό σύσταση της Logisticians Abroad, την ομάδα των Ελλήνων του εξωτερικού δηλαδή. Γιώργο, θα ήθελα να μας πεις δύο λόγια για την ομάδα αυτή, τι πραγματεύεται, ποιος είναι ο στόχος της, πώς μπορεί κάποιος να γίνει μέλος και πού αποσκοπεί, δηλαδή, ποιος είναι ο στόχος της, ποιες είναι οι δράσεις που σχεδιάζετε και θέλετε να πετύχετε με αυτές. Ναι, λοιπόν, λίγα λόγια για την ομάδα. Η ομάδα λέγεται Logisticians Abroad. Ο στόχος μας είναι η δικτύωση των Ελλήνων του εξωτερικού που δουλεύουν στην εφοδιαστική αλυσίδα, όπως επίσης όσο μπορούμε να υποστηρίξουμε κάποια άτομα που χρειάζονται συμβουλές, είτε πληροφορίες για επαγγελματική καριέρα, εκπαίδευση εκτός Ελλάδος, αλλά και γενικά πληροφορίες για χώρες του εξωτερικού και γραφειοκρατικά θέματα. Και σίγουρα η ανταλλαγή γνώσεων και απόψεων σε θέματα, trends, ειδήσεις κτλ. Κάποιος μπορεί να γίνει μέλος, θεωρώ σχετικά πολύ εύκολα, έχοντας λογαριασμό στο LinkedIn, μπορεί να βρει την ομάδα Logisticians Peer Community και εκεί να μας βρει και να έρθει σε επαφή με εμάς και τα άτομα. Όπως είπες, η ομάδα είναι ακόμα υποσύσταση. Δεν έχουμε ένα
ευρύτερο δίκτυο ακόμα, αλλά ευελπιστούμε ότι σιγά σιγά θα έρθουμε σε επαφή με πολλούς Έλληνες στο εξωτερικό και θα μπορέσουμε να χτίσουμε αυτή την κοινότητα. Εάν κάποιος Έλληνας του εξωτερικού μας ακούει αυτή τη στιγμή, να μην παραλείψει οπωσδήποτε να επικοινωνήσει μαζί σου και να εγγραφεί στην ομάδα Logistans Abroad. Αποτελεί πραγματικά μια σημαντική ευκαιρία. Χαρά μας και θέλουμε και περαιτέρω απόψεις και συμβουλές για το πώς να προχωρήσουμε. Εξαιρετικά έχω να πω. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιράστηκες μαζί μας τις εμπειρίες και τις συμβουλές σου. Θεωρώ ότι αποτέλεσαν έναν χρήσιμο οδηγό προς ναυτιλωμένους και επιβίωση στο εξωτερικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν χαρά μου και χαρά μου γενικά να βοηθάω όσο μπορώ. Ελπίζω με αυτά που είπαμε για την ομάδα να προσελκύσουμε κάποιους Έλληνες στο εξωτερικό και να έρθουμε σε επαφή, γιατί θεωρώ είναι πολύ ωραίο να συνεργάζεσαι με Έλληνες που μένουν στο εξωτερικό. Είμαι σίγουρος πάντως ότι μετά τη σημερινή συζήτηση θα έχει εμπνεύσει σίγουρα παραπάνω από έναν ακροατές και πιθανότατα και Έλληνες στο εξωτερικό, οπότε ελπίζω να ευωδώσει καρπούς αυτή η προσπάθεια διεύρυνσης της ομάδας και γενικότερα να υλοποιηθούν οι στόχοι και το κόνσεπτ που έχετε θέσει. Και είμαι σίγουρος επίσης ότι, και μιλάω και με βάση αυτά που συμπέρανα εγώ, ότι πλέον όλοι μπορούμε να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για το τι ισχύει στο εξωτερικό σε επίπεδο ευκαιριών για σπουδών, καριέρας, και σίγουρα, όπως είπα και νωρίτερα, πιστεύω ότι έχουν λάβει πολύ ενθάρρυνση παιδιά που σκέφτονται να φύγουν στο εξωτερικό για να το τολμήσουν και να αφήσουν πίσω τα εμπόδια τους. Οπότε, Γιώργο, σε ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου και ήταν χαρά μας που είσαι σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ελπίζω να κάνουμε κι άλλο podcast στο μέλλον για άλλα θέματα και με περισσότερα άτομα. Εννοείται αυτό. Είσαι ήδη στην υπόψη μας και δεν το ξέρεις. Εννοείται. Το βάζουμε στο bucket list σας. Ευκαιρία να δούμε και Ελβετία, έτσι. Εννοείται. Όποτε θέλετε. Τέλεια. Αγαπητοί ακροατές, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο του Logom Podcast. Αν σας άρεσε, κάντε ένα follow και μοιραστείτε τον με κάποιον που σκέφτεται να συνεχίσει ή να αρχίσει τις σπουδές ή την καριέρα του στα logistics στο εξωτερικό. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, keep moving abroad.